Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι σε ένα ακόμα βίντεο. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είμαι ευγνώμων για κάθε μορφή υποστήριξης αρχικά. Like, subscribe, μηνύματα παιδιά, τα βλέπω όλα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι έχετε να περιμένετε το επόμενο διάστημα. Τι μηνύματα φέρνει το σύμπαν για σας. Έχω αστρολογικά ζάρια και κάρτες. Γι' αυτό το λόγο πάμε, να μην χάνουμε χρόνο, κατευθείαν να δούμε τα μηνύματα που έχουμε να πάρουμε από το σύμπαν, τι να περιμένετε για το επόμενο διάστημα. Αστρολογικά ζάρια, πρώτος οίκος, Κρόνος, 11ος αρχικά. Ας τα αφήσουμε εδώ, παίρνουμε και τις κάρτες με τους ρούνους, οπότε θα τα δω συνδυαστικά όπως πάντα, φίλοι μου, συνδυαστικά. Αυτά έχουν δύο όψεις. Θα να πάρω και αυτές τις κάρτες για να τα δούμε όλα μαζί, για να σας πω για το επόμενο διάστημα τι έχετε να περιμένετε. Μάλιστα. Τσάρμ βλέπω για γοητεία, βλέπω για πρακτικότητα, θα τα δούμε όλα μαζί. Λοιπόν φίλοι μου, να σας θυμίσω ότι είναι ένα συλλογικό μήνυμα αυτό, έτσι. Αλλά αν βρείτε αυτό το βίντεο σίγουρα δεν είναι τυχαίο. Κάτι μέσα σας οδήγησε εδώ για να το δείτε, γιατί πρέπει να το ακούσετε. Λοιπόν, να ξέρετε φίλοι μου ότι αυτό που βλέπω εδώ είναι ότι το επόμενο διάστημα φέρνει ενέργεια μεταμόρφωσης. Εντάξει, με ένα πύργο εδώ ανάποδα, όπου το παλιό, μια κατάσταση και μια πεποίθηση, ένας νέος τρόπος που βλέπεις τα πράγματα θα έρθει, γιατί το παλιό καταραίει. Κάτι παλιό, κάποια παλιά ιδέα δηλαδή, μοτίβα, ο τρόπος που βλέπατε τα πράγματα καταραίουν, σταματάνε δηλαδή τελείωσε αυτό. Εντάξει, αυτός ο τρόπος, και θα το δείτε και στην πορεία ότι καταραίει κάτι παλιό. Να ξέρετε ότι εδώ πύργος ανάποδα, εδώ μας λέει για loss of power, δηλαδή ότι χάνετε δύναμη και δυσκολίες, αλλά μπορεί να νιώσετε ότι κάτι αλλάζει ριζικά. Όμως να ξέρετε ότι αυτή η αλλαγή είναι πάρα πολύ σημαντική και δεν έρχεται τυχαία, έρχεται για να σας ελευθερώσει. Εδώ μετά με το ρούνο, τον επόμενο ρούνο εδώ, ανάποδα βλέπουμε ότι είστε προστατευμένος και προστατευμένοι. Να ξέρετε ότι είστε προστατευμένοι. Υπάρχει μεν χάος, αλλά δεν έρχεται για να σας καταστρέψει, έρχεται για να σας επαναφέρει στην αλήθεια σας. Δηλαδή κάτι παλιό καταραίει για να βρεθείτε ξανά στο κέντρο σας και στην αλήθεια σας. Δηλαδή για καλό. Και μετά την καταιγίδα φίλοι μου έρχεται ροή. Το αστέρι φέρνει ελπίδα, φως και αναγέννηση. Με το ρούνο Λαγκούζ που σας λέει να αφαιθείτε στο νερό, στη ροή της διαίσθησης, της έμπνευσης, στην αόρατη καθοδήγηση του σύμπαντος. Εξάλλου το νερό έχει και θεραπευτικές ιδιότητες. Το μαργαριτάριο σύμβολο εδώ που έχουμε, ότι είναι ανάποδα εδώ, το pearl, είναι σύμβολο σοφίας μέσα από πίεση. Σας καλεί να θυμηθείτε κάθε δοκιμασία, σας καλεί να θυμηθείτε ότι κάθε δοκιμασία σε έκανε να λάμπεις λίγο περισσότερο. Δηλαδή οι δυσκολίες και οι δοκιμασίες έρχονται για να σας κάνουν καλύτερους. Μην το βάζετε κάτω. Και αργότερα βλέπουμε, εδώ μιλάει για πρακτικότητα, για γοητεία. Εδώ τι βλέπουμε φίλοι μου, εδώ η πρώτη κάρτα μας λέει να μείνετε πρακτικοί, να οργανώσετε τα σχέδιά σας, έτσι, δηλαδή μέσα σε όλο αυτό που γίνεται, στις αλλαγές, εσείς να μείνετε πρακτικοί, να οργανώνεστε και να δίνετε μορφή στα όνειρά σας με πράξεις, λίγο-λίγο.
Μετά, εδώ βλέπουμε ότι λέει The Apprentice of Raindrops και Charm, γοητεία. Με αυτή την κάρτα βλέπουμε ότι περιστοιχίζεστε από γοητεία και ευαισθησία. Όταν είστε αυθεντικοί, η ενέργειά σας λάμπει και αγγίζετε τους άλλους. Δηλαδή, εδώ βλέπω τον καθαρισμό, ξαναεπιστρέφετε, βρίσκετε την αλήθεια σας, ποιοι είστε, κρατάτε την πρακτικότητά σας για να επιτρέψετε τους στόχους σας και η ενέργειά σας, όταν είστε αυθεντικοί, να ξέρετε ότι λάμπει πραγματικά και αγγίζει τους άλλους. Και μετά με το 9 των Raindrops είναι οι σταγόνες. Εδώ λέει Emotional Stability. Μετά από όλα αυτά, φίλοι μου, αυτό που μαθαίνετε είναι να κρατάτε την ισορροπία σας εν τέλει, να νιώθετε ικανοποίηση με αυτά που έχετε και να αναγνωρίζεις τη μαγεία της στιγμής. Δηλαδή όλο αυτός ο χαμός έγινε για να ξαναβρείτε μέσα σας τη δύναμη, τη χαμένη σας αυτοπεποίθηση, τη γοητεία σας, το κέντρο σας και την ισορροπία σας. Οπότε όταν βλέπετε να γίνονται πράγματα που στην αρχή φαίνονται σχεδόν καταστροφικά, να ξέρω ότι γίνονται για κάθαρση. Αυτό μου δείχνει εδώ. Όλα αυτά έχουν γίνει για να καθαρίσει ο παλιός τρόπος σκέψης, να ξαναβρείτε τον εαυτό σας και τη γοητεία σας και ό,τι όπλο τέλος πάντων έχετε για να πετύχετε τους στόχους σας. Μην ξεχνάμε εδώ με τα ζάρια, τα αστρολογικά, έχουμε ένα χρόνο στον πρώτο οίκο στους διδύμους, στην επικοινωνία δηλαδή. Αυτό σημαίνει ότι ήρθε η ώρα, παιδιά, να χτίσετε με συνέπεια την εικόνα σας, τη φωνή σας και την παρουσία σας. Πρώτος οίκος εξάλλου έχει να κάνει με το πώς είμαστε και πώς φαινόμαστε προς τα έξω. Μου το είχε ξαναβγάλει και σε προηγούμενο reading, άρα ίσως πολύ το χτίζετε αυτό. Αυτό σημαίνει λοιπόν, ξαναλέω, ότι ήρθε η ώρα να χτίσετε με συνέπεια την εικόνα σας, τη φωνή σας, την παρουσία σας. Ο χρόνος φέρνει, παιδιά, ωριμότητα. Έτσι, και ωριμότητα και σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή βελτίωση και βελτίωση στον τρόπο που παρουσιάζεστε. Και οι δίδυμοι φέρνουν επικοινωνία. Με λίγα λόγια, μέσα από όλη αυτή την αναμπουμπούλα που έχετε περάσει, θα έχετε περισσότερη αυτοπεποίθηση. Αυτό βλέπω. Ήρθε η στιγμή να πάρετε σοβαρά την παρουσία σας στο χώρο, τη φωνή σας, να τη χρησιμοποιήσεις με ευθύνη και αλήθεια και να χτίσεις κάτι σταθερό, επιτέλους, γιατί μάλλον ό,τι είχατε πριν δεν ήταν σταθερό, να χτίσετε κάτι σταθερό που να αντέχει στο χρόνο, φίλοι μου. Γι' αυτό έγιναν όλα αυτά. Ωραία. Το σύμπαν, με λίγα λόγια, να κάνουμε ένα review, σε προετοιμάζει για αναδόμηση και άνοδο. Αν αφήσεις πίσω σου το παλιό, με τον πύργο εδώ ανάποδα, και σταθείς με πειθαρχία και ανοιχτή καρδιά, θα δεις τα θαύματα να εκδηλώνονται ένα-ένα. Βλέπω πολύ ωραία πράγματα να συμβαίνουν. Από την καταιγίδα γεννιέται το μαργαριτάρι, φίλοι μου, και εσύ τώρα λάμπεις μέσα από τη δική σου αυθεντική παρουσία και φωνή. Εντάξει, άρα αυτή η δοκιμασία δεν έγινε τυχαία, να το πούμε έτσι. Θα πάρω και μερικές κάρτες, φίλοι μου, αγγελικής καθοδήγησης, συμβουλευτικά και επιπρόσθετα, που είναι πολύ σημαντικές, θεωρώ. Για την ολοκλήρωση. Λοιπόν, ας τις δούμε. Θέλω να πάρω όλες μαζί, εντάξει. Μιλάει για θεϊκή καθοδήγηση. Εδώ. Corporation, μάλιστα. 21, 23 και Spiritual Growth. Λοιπόν, φίλοι μου, τι μας λέει τώρα η αγγελική καθοδήγηση εδώ. Πραγματικά, για όσους, παιδιά, έχετε κάνει δουλειά με τον εαυτό σας, να ξέρετε ότι έχετε καθοδήγηση θεϊκή και αγγελική. Πρέπει να εμπιστεύεστε, παιδιά, την καθοδήγηση αυτή από τους πνευματικούς σας οδηγούς. Πάντα σας οδηγούν σε κάτι καλύτερο και σε κάτι πιο σπουδαίο. Εδώ μου λέει μετά, στο 23-23 έχουμε ένωση και συνεργασία. Ανοιχτείτε, φίλοι μου, ανοιχτείτε και αγκαλιάστε την ενότητα και τη συνεργασία με τους υπόλοιπους. Δηλαδή,
να μάθετε και λίγο να είστε και διπλωμάτες. Μαζί με τους υπόλοιπους, μαζί με τα άτομα που θα συνεργαστείτε με άτομα, μπορείτε να επιτύχετε φοβερά πράγματα. Εδώ άρα βλέπω συνεργασία, καθοδήγηση. Θα έχετε συνεργασία και αν σας δοθεί αυτή η ευκαιρία για συνεργασία, να τη δεχτείτε, σας παρακαλώ, γιατί θα σας φέρει πολύ σημαντικές καλές αλλαγές. Και επίσης, εδώ μας λέει για embracing, δηλαδή να αγκαλιάσετε και το πνευματικό σας άνοιγμα, γιατί εδώ λέει, ναι, ωραία και συνεργασία, μην ξεχνάτε και το πνευματικό σας, την πνευματική σας ανάπτυξη, γιατί θα σας φέρει σε πολύ καλύτερο η κατάσταση, στο πώς είστε, το well-being σας, δηλαδή στο πώς είστε θα σας φέρει ακόμα σε καλύτερη κατάσταση αυτού, παρουσίας, έτσι το γενικό όλο, το σύνολό σας, την ύπαρξή σας δηλαδή, με λίγα λόγια. Λοιπόν, φίλοι μου, αυτά είχα να σας πω για το επόμενο διάστημα, τα νέα, συμφωνεί και η γατούλα, το γατούλι. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε, θα σας δω στο επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.